Κόρης ήταν ένας περίεργος τύπος. Με κλείδωσε και στο σπίτι μου μια φορά μέσα. Αλλά τρελός ήταν ο άνθρωπος. Και η αρρώστια τον έκανε ακόμα πιο τρελό. Να σου πω την αλήθεια, τον συχαινόμουν. Κλείδωνε τους ανθρώπους μες στα σπίτια. Πειράζει τις γυναίκες. Δεν ήρθε ποτέ τον εκκλησιαστή. Δεν τον είδα ποτέ. Εχθρούς είχε ο Γρηγόρης εδώ. Κατάδικος ήτανε, δεν τον ήθελανε. Έκανε τη δουλειά του σωστά, είπα. Που σημαίνει ότι πολλούς δυσαρεστούσε. Φρουρός ήτανε. Δεν ήταν γιατρός. Η κουρέαση με εδώ πέρα, στο κουρίο μέσα μπαίνανε πολλοί, ακουγόντουσαν πολλά. Αυτός μπορεί να φάει τον εαυτό του μοναχός του. Νομίζω με όλους ήταν φίλος ο Γρηγόρης. Όλοι τον αγαπούσαν. Δεν τον αγαπούσαν, δεν πάνε να πει ότι τον σκοτώναμε κιόλας, Για τόσους χρόνους δεν ήξερα να γίνει κανένα έγκλημα επά στο νησί. Εδώ θα γίνει. Πώς σε λένε εσένα? Θοδόρη Μακρυδάκη. Και τι κάνεις εδώ πάνω, Θοδόρη? Ό,τι κάνουν εκεί οι άλλοι. Περιμένουμε το θάνατο, κύριε αστυνόμο. Με τους Αθηναίους και με τους ξένους δεν έχω και πολύ καλές σχέσεις εγώ. Κοιτάζω τη δουλειά μου εν οδηγείς. Ένα και εντυμένα στο χέρι. Εδώ δες. Από 7 χρονών τα φτιάχναμε εγώ και η μάνα σου. Αυτά δεν ξαναγίνονται. Μπορεί ο πατέρας σου να μην έχει λεφτά και κτήματα να σου δώσει, αλλά για όποιον γνωρίζει, τούτα εδώ αξίζουν μια περιουσία. Δηλαδή, αν πουλούνταν, πόσα λεφτά θα πιάνανε? Τι θα πει αν πουλούνταν? Λέω τώρα, αν. Τούτα εδώ είναι κοιμήλια. Δεν έχουν τιμή, ούτε πουλούνται. Καλά, μια κουβέντα είπε. Δεν είπε πως θα τα πουλήσει κιόλα. Μην ανησυχείς, θεία μου. Δεν θα πουλούσα ποτέ τα κεντήματα της μάνας μου. Εξάλλου, εμένα ότι μ' αρέσει θα μου τα αγοράζει ο άντρας μου. Ο Ανδρέας Μανδουλάκης. Μας είπαν ότι έπινε πολύ. Όπως πίνει όλος ο κόσμος. Έπινε ο καημένος, μα έπινε πάρα πολύ. Ψέματα είναι όλα. Κάθε βράδυ ήταν πίτα. Εθισμένος. Δεν είχε πολλούς φίλους. Το μόνο φίλο που είχε ήταν το ποτό. Τη βραδιά της φωτοαγώγησης. Εσύ πού ήσουν? Εδώ, όπως όλοι οι άλλοι. Με τον Μιχάλη τον Κουρία και τον πρόεδρό μας. Εκεί, μαζί με όλους. Ο πρόεδρος ήταν μαζί σας? Ναι. Όλο το βράδυ? Όλο. Ο πρόεδρος ήταν στη φωτογόγηση. Πάει πάνω ήταν. Πάει. Δεν κοίταζα τον πρόεδρο, είχα μεγάλη χαρά, είδα κόσμο, παρέα. Δεν τον είδα, όχι. Δεν τον είδες? Τόσοι τον είδαν. Εσύ δεν τον είδες? Η λέπρα που έχω, κύριε αστυνόμε, αρχίζει να πειράζει στα μάτια και δεν βλέπω πολύ καλά. Ο Γρηγόρης τι έκανε εκείνο το βράδυ? Δεν είχα δει πράγμα. Δεν ξέρω, παιδάκι μου. Εγώ πάντως δεν τον είδα. Εδώ ήτανε. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Μια γυναίκα πείραξε. Τον έσπρωξα και έφυγε εγώ. Του είπα να φύγει και αυτός ήταν μεθυσμένος, κάτι μου είπε και τον έσπρωξα. Εγώ μωρ τον είπα και τον επέταξα παραπέρα. Αθηνούλα. Γεια σου, πατέρα. Δεν γίνεται. Μας πιάσαν οι αγάπες ή κάμαμε καμιά διαβολιά και πάμε να τα κουκουλώσουμε? Φάε. Εσύ έφαγες? Ναι. Πατέρα, σε ρωτήσω κάτι. Μήπως έχεις καμιά φωτογραφία της μαμάς?
Όχι. Ξέρεις κανένα που να ήθελε να τον εφάει? Ο εαυτός. Καμπόσους. Δεν τον χώνευαν πολύ. Μικρή κοινωνία είμαστε. Λίγο πολύ γνωρίζουμε. Δηλαδή? Ξέρω εγώ. Δεν άρεσε στην εξουσία, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι κανένας ήθελε να βλάψει τον Γρηγόρη. Κανείς δεν τον εχώνευε. Μου θυμίζει μια φάτσα σε ένα καραγκιόζι που είχαμε κάνει μια φορά. Ποιον είπες καραγκιόζι, βρε? Τώρα που σε ακούω καλύτερα, ίδιοι είσαστε. Σε εμάς πουλάς ηρωνία? Θα κάνετε καλό δίδυμο εσείς. Να σας πάρω μια φορά στο θέατρο να κάνουμε ένα νομεράκι πρώτο. Θέλετε να έρθετε μετά να σας κάνω το τραπέζι στο σπίτι μου? Όχι, έχουμε έρθει για δουλειά εδώ. Σκεφτείτε το πάντως, είναι καλή πρόταση. Μας λες την αλήθεια? Ναι, βέβαια. Γιατί να πω ψέματα. Αυτά είδα, αυτά λέω. Μόνο την αλήθεια. Όταν λες την αλήθεια δεν φοβάσαι. Σας λέω την αλήθεια. Γιατί τρέμεις? Άντρε μου. Εδώ πέρα ούτως ή άλλως στη φυλακή είμαστε. Ο επόμενος. Φοβάσαι? Τον ήξερες το Γρηγόρη? Γιατί δεν μιλάς? Είχε φίλους. Λέγε. Νομίζω ότι καπνίζετε διάφορα μπαχάρια εδώ. Είναι αλήθεια. Εσύ πού ήσουν? Γιατί τρέμεις? Κρύβεις κάτι? Στα φιλαράκια, μαζί τα πίνατα. Ξύσυμνα. Μπορεί να μην τον ήθελε κανείς, αλλά έκανε καμιά φορά τη δουλειά του. Ήβαζε στη θέση του μερικούς. Εγώ πρέπει να σας πω. Τον ήξερα καλύτερα από όλους. Συμπάθειες δεν έχει ο Γρηγόρης. Εγώ σε διακόπτω για να με διακόπτεις. Δηλαδή πιστεύεις ότι κάποιος ήθελε να τον εφάει? Εγώ προσωπικά δεν το νομίζω. Δεν έχουμε διαφορές εδώ στο νησί μεταξύ μας. Πώς δεν έχουμε? Εμένα που με βλέπεις κυραστινόμαι, ήμουνα 10 χρόνια δασκάλα σε αυτό το νησί. Και ο πρόεδρος με έστειλε στο σπίτι μου μέσα σε μία νύχτα. Και τι σχέση έχει αυτό με το φόνο? Αν πώς δεν έχει. Απαντάω στο φίλο μου από εδώ, που λέει πως δεν έχουμε εδώ μέσα διαφορές. Και διαφορές έχουμε. Και ζήλιες, και έρωτες, και μίση. Μια μικρή κοινωνία είμαστε. Τσακωνότανε με τον πρόεδρο? Μια και 2 φορές. Εγώ δεν ξέρω τι λένε οι άλλοι. Εμένα πάντως ο Γρηγόρης δεν με πείραξε ποτέ. Δική σας δουλειά είναι να βρείτε το φωνιάκι να τιμωρηθεί. Την ώρα του φόνου. Ήσασταν όλοι εδώ στη φωταγώγηση? Όλοι. Εκτός από τον... Από ποιον? Από αυτόν, τον Γρηγόρη. Εντάξει, κύριε Κουσελάκη. Εγώ πιστεύω πως αυτή μου λέει χειράματα για τη γούνα του Προέδρου. Γι' αυτό και τα μισόλογα. Δεν είδες πως την κοίταζε όλο το χωριό? Πώς δεν είδα? Άλλους 80 έχουμε. Δεν πάμε να φύγουμε από εδώ μέσα, να αρπάξουμε καμιά αρρώστια. Βρε, δεν σας έχω πει τόσες φορές να μην παίζετε πάλι εδώ. Πάρτε τι να φύγετε. Ορίστε μας. Μας σχέσεις, ρε Μπάρμπα. Έρθω τώρα να πάει στη θάλασσα. Κάσε ρε ποτρέ. Με τον πρόεδρο, τι έγινε, τον πιάσανε? Όχι βέβαια. Οι χωροφυλάκοι φύγαν άρον. Και γιατί να νοιάζεται η αστυνομία για τα δίκαια ενός λεπρού εγκληματία? Όλοι στο νησί ξέρανε πως αυτός τον σκότωσε, ακόμα και οχτροί του. Όμως κανείς δεν άνοιξε το στόμα του να το είπε, γιατί κατά βάθος θέλαν να απαλλαγούν από τον Γρηγόρη. Έξω από τις διαφωνίες που είχαν αναμεταξύ τους οι κάτοικοι του νησιού, στα δύσκολα ήταν όλη της μια γροθιά. Συγχαρητήριά μου, κύριε Πρόεδρε. Να είσαι καλά, κύριε Μαρία. Νίκο! Συλληπιτήρια για τον Κοντομάρη. Έχω στα φιδόξα μου.